Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάζουμε ένα βίντεο με το φίλο μου Σήμερα θα βγάζω ένα βίντεο με το φίλο μου τον Γιώργο ότι θα παίξουμε Minecraft, όμως όταν πηδάμε μας δίνει overpowered πράγματα. Εγώ το έδειξα πλασιώνα. Έδωσε Nether pickaxe. Όπα ρε, αυτό είναι τέλειο, αυτό είναι και τέλειο. Άσαμε. Nether sword. Παιδιά, θα νικήσουμε το Ender Dragon σε αυτό το βίντεο. Θα δοκιμάζουμε, θα νικήσουμε το Ender... Obsidian. Παντελονάκι. Επιτέλους η πρώτη άρμε. Diamond Cup. Diamond Cup 3. Είμαστε μάγκοι. Netherite leggings. Τέλεια, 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 τέλεια. Elytra! Elytra κι εγώ ρε. Elytra κι εγώ. Δώσε μου rocket για την Elytra. Ποιο είναι καλύτερο αυτό ή αυτό? Αυτό περιφέρει καλύτερο, ωραία. Δώσε μου αυτό το pickaxe. Έχω full. Τι book είναι ρε? Iron Vendor. Κι ήμουν Iron Vendor. Αυτό είναι τέλειο. Ωραία, πήρα και ένα axe. Iron Vendor κι ήμουν Iron Vendor. Ξεκολλάμε ρε. Ωραία, έχω το move dying. Ποιο είναι αυτό καλύτερο, αυτό καλύτερο? Αυτό είναι καλύτερο. Κοίτα, δεν υπάρχει καλύτερο βίντεο. Αυτό είναι το καλύτερο mod της ζωής. Κοίτα, έχω πάνω από ένα stack Iron Vendor. Παιδιά, αυτό είναι το καλύτερο mod της ζωής που βρήκαμε. Κοίτα. Ωραία, έχω δύο stacks από Ender Pearls. Όχι, νομίζω ότι ήταν Netherite. Helmet. Σπάσεις, ωραίος. Όχι, αυτό είναι χειρότερο. Sword. Αυτό θα το έχω για το φαγητό και αυτό. Μου έχει δώσει κάτι ξεκαθάρισμα ρε. Μου έχει δώσει Melting Book. Αυτό βγαίνει. Ναι ρε φίλε. Αυτό δεν είναι καλό επειδή δεν βγαίνει. No. Έβαλα πράγμα που δεν βγαίνει τώρα ρε. Σκάτα. Και δεν είναι και καλό για άρμα. Είμαι χειρότερος Minecraft. Άρα εγώ απλά σπάω δέντρα. Άρα αυτό είναι το καλύτερο πράγμα της ζωής ρε Γιώργο. Όπα ρε, ένα χώου. Τι έχει? Νικήσαμε ήδη το End Dragon. Ρε. 48 Netherite ingot. 48 Netherite blocks. 48 Netherite blocks. Ρε, κατά λάθος πηδάκι μου δίνει οποία items. Ωραία, πιο ωραίο. Κιμωνά. Τι? Απλώς θα περάσω έτσι τη λίμνη. Μου δίνει άπειρα. Ρε. Μου δίνει άπειρα. Δεν με νοιάζει τι κάνω αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή μου δίνει άπειρα. Δεν με νοιάζει τι κάνω. Μου έχει δώσει άπειρα. Ωραία, αυτό είναι το καλύτερο mod της ζωής. Αυτό είναι το καλύτερο mod της ζωής. Κίμωνα, πηδάω. Γιώργο! Τι? Μου έδωσες Eyes of Ender. Ωραία, πάμε να βρούμε τον δράκο. Παιδιά, πάμε ήδη να βρούμε τον δράκο. Αυτό θα είναι το πιο μικρό βίντεο της ζωής. Πάμε προς τα εκεί είναι. Θα νικήσουμε τον δράκο ήδη. Γιώργο, γέμισε το inventory σου. Enchanted Golden Apple. Τέλεια. Μου φαντάει. Ωραία, Enchanted Golden Apple. Ωραία, βρήκα ένα Enchanted Golden Apple. Απλά θα πάρω όλα τα πράγματα που βλέπω εγώ. Τέλεια. Έχει γεμίσει το inventory μου. Και εμένα έχει γεμίσει. Αυτό είναι τέλειο. Ωραία, αυτό είναι το καλύτερο pickaxe της ζωής. Golden apples. Κιμωνά. Εγώ είμαι overpowered ήδη. Δεν με νοιάζει, πετάω όλα αυτά. Όλα αυτά. Κοίτα πόσο OP είμαι για να τα πετάω αυτά. Και επίσης, πόσο OP είμαι για να... Yes. Netherite.
Ωραία, αυτό, ωραία, είμαστε overpowered αυτή τη στιγμή. Κοίτα! Δεν μπορώ να το πιάσω, επειδή είναι full inventory έχω. Netherite, let's go! Ρε, μου έδωσε και άλλα ελάιτρα. Κοίτα αυτό το Netherite! Σκατιά. Πάρε τη σένα. Έχουμε γεμίσει οπιτά. Οκ, παιδιά, Γιώργο, πρέπει να πάμε να βρούμε το Stronghold, θυμίσου. Έχω Iron Vendor, πάρα πολλά. Πετάω ελάιτρα. Φαντάσου. Δεν μου έχει δώσει άπειρα. Παιδιά, απλά θα το κάνω locate το Stronghold, πάω να το βρω. Μου έχει δώσει ένα golden axe. Όχι ρε, μην κάνεις cheats. Μην κάνεις cheats. Γιώργο, τι λες τα cheats. Τσίρκο. Κατά. Ρε, κάνω ξεκαθάρισμα, χαζό. Κοιτάξτε λίγο, παιδιά. XP! Γιώργο, πρέπει να πάμε να νικήσουμε το Ender Dragon. Πότε? Τώρα. Μισό να μου δώσει rockets. Θέλω να μου δώσει rockets πρώτα. Πάω να το βρω. Και μου φαντάει κι άλλο ρε. Πάω να βρω το Stronghold. Σε ακολουθώ κι εγώ. Ήταν σε φάση. Εδώ πέρα είναι, εδώ πέρα πρέπει να είναι, Ήμουνα για να μην πεθάνουμε, θα σκάψω από άλλη τρύπα, οκ. Οκ. Δώσε μου μπλοκ, ό,τι να δεν θέλω απλά. Τι να είναι. Γιώργο, περίμενε, θα σκάψω δίπλα σου. Νομίζω πρέπει εδώ πέρα να είναι ο Ender Dragon. Νάκο, κάπου πήγα, δεν ξέρω πού είμαι. Wow! Παιδιά, πού είναι το Stronghold? Ήμουνα, δεν το πιστεύω. Ήμουνα, πήγαινε μας στο Strong. Φέρε σε σένα και ήμουνα, φέρε σε σένα. Όπα. Νάκο, για κάποιο λόγο δεν μπορώ να το βρω, γι' αυτό κοίτα τι θα κάνω. Αυτό θα κάνω. Τι? Δεν βλέπω τίποτα. Κίμωνα. Τι? Βάλε μας για να βλέπουμε, δεν βλέπω την τύφλα μου. Δεν μπορώ, φτιάχνω το πόρτελ. Γιώργο! Τι? Έλα σήμερα πριν. Κοίτα! Πόρτελ! Σχολάμε! Σχολάμε! Κατά. Wow, πού είμαστε? Πάω να λεβώ με creative mode επειδή θα κάνει 100 ώρες. Εγώ θα... Παιδιά! Θα σας δούμε μέχρι να σπάσουμε τα crystals, παιδιά. Για παιδιά! Παιδιά! Ωραία, σπάσαμε όλα τα crystals. Τώρα θα νικήσουμε το Ender Dragon.
Το μισό XP το έχω χαλάσει εγώ. Όχι. Πηγαίνω. Γιώργο, δεν έχουμε bow. Έχουμε τόσο OP items και δεν έχουμε bow. Μα. Και εγώ έχω μία τρίνα. Πηγαίνω στη μέση. Πήγα να πεθάνω πάλι. Φάνα enchanted golden apple. Έρχεται Ender Dragon, έρχεται κάτω. Σκότωσε τον! Σκότωσε τον! Δεν μπορώ. Για κάποιο λόγο δεν το έχω δώσει μόνο ένα hit για κάποιο λόγο. Δεν με θες ρε The Dragon, δεν με θες. Μπορεί να μην με θες, αλλά και εμείς δεν θα πεθάνουμε. Γιώργο, στο τέλος θα κάνουμε μία μάχη. Οκ. Εγώ είμαι τόσο... Εγώ νομίζω ότι θα νικήσω το Ender Dragon χωρίς το Totem of Undying. Άμα πεθάνω, πέθανα, ρε. Γιώργο, νίκησε τον! Το σκοτώσει. Yes! Λίγο κάτσε. Ναι. Let's go! Κίμωνα, δεν φεύγουμε, θα κάνουμε μάχη, είπαμε. Ωραία, πάμε. Περίμενε. 3, 2. Κάτσε, όχι. Έλα εδώ. Ωραία. 3, 2. Περίμενε μία. 3, 2, 1, πάμε. Εγώ θα πεθάνω από τα έντρυπη. Είναι πιο επική μάχη τη ζωή. Φεύγω. Γιώργο, έρχομαι πίσω σε σένα. Φεύγω. Όχι! Θα πεθάνω. Golden apple. Εγώ πέθανα. Κίμωνα, κάνε λίγο timing τα πάντα. Κάνε timing. Κίμωνα, σου είπα να κάνεις timing τα πάντα, δεν ακούς τίποτα. Κίμωνα, δεν πάει που πέθαναν από τα Enderman. Καλά, και εγώ πήγα να πεθάνω. Θα κάνω ένα σπούτσι, σπίντριμα. Έπεσα κάτω. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε? Άμα σας άρεσε, κάντε like. Κάτσε. Κάντε like, subscribe και comment. Για παιδιά.